μέγατο της θαλάσσης κράτος, κυρία Ευθυμίου, το ξέρετε πολύ καλύτερα από όλους εμάς. Θέλω να συγχαρώ την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, την διευθύντρια, την κυρία Καραγιώτη, για την πρωτοβουλία της να καλέσει μια διεθνούς φήμης ιστορικό που καθυλώνει το κοινό της και νομίζω και η μαζική παρουσία, παρά τη δύσκολη ημέρα, λάβαμε 112 να μην μετακινηθούμε, αλλά μετακινηθήκαμε για χάρη σας, κυρία Ευθυμίου, και είμαστε όλες και όλοι απόψε εδώ. Η Ελλάδα ήταν πάντοτε μια χώρα που διακρίνονταν για την αυτοσύνη της από αρχαιοτάτων χρόνων, Βυζαντινών και στους νεότερους χρόνους, σημαντική η συμβολή του ναυτικού, των καπεταναίων στην Ελληνική Επανάσταση. Και σήμερα καμαρώνουμε γιατί είμαστε από τις χώρες που διακρίνονται στην εμπορική ναυτιλία. Νομίζω ότι όλες και όλοι είμαστε εδώ για να ακούσουμε την κυρία Ευθυμίου. Κάνουμε κατάχρηση της φιλοξενίας όσο παραμένουμε στο βήμα. Καλώς ήρθατε και παραμένουμε.